κάνετε, πώς είστε? Μεγάλος άνθρωπος εδώ, σας καλωσορίζει. Έχω καρφωθεί από το τίτλο ότι θα παίξουμε Fortnite. Τι θα παίξουμε στο Fortnite? Δεν θα παίξουμε τα κλασικά του Fortnite. Σκέφτηκα να παίξουμε διάφορα mods που έχουν φτιάξει. Σας μεταφέρω εδώ. Α, οκ. Μια χαρά. Δεν παίζει. Good job. Ωραία. Αυτό θέλει λίγη φόρα. Όχι ρε γα... Μη βρίζεις. Δεν είναι ωραίο, μη βρίζεις. Καλά ξεκινήσαμε. Για να πιαστεί θέλει ένα τέτοιο. Θέλει δεύτερο... Αυτό τώρα είναι ζέσταμα που κάνω αυτή τη στιγμή. Είναι ζεσταματάκι. Ναι. Οκ. Και πού θα πας ρε φίλε? Εμπρός, πίσω. Εδώ θα πάω. Ωραία. Όχι. Όχι, όχι. Ωραία. Είμαστε σε έναν καλό δρόμο. Τι έκανε να βγάλω? Πώς πήδηξε από εκεί? Εκεί. Magic. Οκ. Α, γιατί έχω δει και Only Up. Ελπίζω να μην είναι όπως το Only Up που σε μερικά σημεία ήταν κάποια πράγματα που απλά όταν ανέβαινες έπεφτες. Really, nigga? Όχι. Ω. Κάνουμε πρόοδο, βλέπετε. Ναι ρε, τώρα ρε, πέφτω. Στα διάλα. Καλά ναι, αυτό είναι πολύ πιο εύκολο από την glitch ήταν αυτό που έφαγα ρε μάλλον. Αλλά δεν ξέρω αν είναι πιο εύκολο. Come on, man. That's too easy. Ποιος είμαι? Άμα δεν ξέρεις ποιος είσαι, θα σου πω εγώ ποιος είσαι, που δεν σε ξέρω. Εσύ δεν ξέρεις τον εαυτό σου. Θα τον ξέρω εγώ που δεν σε ξέρω. Τώρα το κάνει. Νομίζω ότι εξαφανίστηκε η πλατφόρμα. Τι κάνεις βρε? Βρε άθλιο. Jesus Christ. That's Jason Bourne. Οπ. Οπ. Γιατί? Why? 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 Οκ, καλά πάει αυτό μέχρι στιγμής. Καλά πήγαινε αυτό.
Γιατί σε χτυπάει? Δεν παίζεις με ποιότητα! Εν τω μεταξύ το τελειώνω αυτό, είμαι στο 60. Κάποια στιγμή ήθελα να πω το τελειώνω. Κάποια στιγμή. Εντάξει, αφού δεν πέφτει θα μας. Ωραίο. Αυτό με τη βουτιά ωραίο. Κάντε ένα like, ένα subscribe. Ακολουθήστε με στα social media. Έχουμε και ένα Discord server. Είναι όλα κάτω στην περιγραφή. Κάτσε καλά έτσι μικρόφωνο. Ρε παιχνίδι. No, God! Please, no! No! Α, οκ. Ωρε φίλε. Πάει, Πάει, Εδώ θα γίνει μαλακία. Όπα. Σταμάτα, όπα. Ναι, ξέχασα ότι δεν μπορεί να πηδήξει άμα είναι σκυφτός ο μπούφος. Όχι. Εδώ. Το ευχαριστήθηκα. Nope.